Έλα, καλησπέρα από Ελλάδα. Είπα σήμερα να βγάλω ένα βίντεο με ένα review του εξοπλισμού που φορούσα εδώ και 8 μήνες στα ταξίδια μου. Από Ιαπωνία ως Περού και από Μεξικό ως Ινδονησία. Αυτά εδώ είναι που είχα μαζί μου. Το τσαντάκι με αυτό το πιστό το έχει αστεί. Τσαντάρα εδώ πέρα η οποία διπλώνει ώστε να μπορώ να τη φέρω μαζί μου στα αεροπλάνα. Και την All Star τσάντα μου εδώ από την Κολούμπια η οποία ανοίγει έτσι. Κράκ εδώ. Τώρα, ποιο ήταν το challenge από την αρχή του ταξιδιού? Έπρεπε μέσα σε αυτό το σακίδιο να χωρέσω όλα μου τα ρούχα για 8 μήνες για όλους και όλους. Και σε αυτό το σακίδιο βάζω συνήθως τα παπούτσια μου συν εξοπλισμό για βίντεο. Ξεκινάμε λοιπόν με το παντελόνι, το οποίο είναι το αγαπημένο μου. Είναι εδώ πέρα, βλέπετε, κάργο, ρε, ξεπούλες, ιστορίες τέτοιες. Επί το πλήστον δεν είχαμε κανένα θέμα, πέρα από μερικά βαψίματα εδώ πέρα στα γόνατα, τα οποία ήρθαν από κανό στον Αμαζόνιο, γιατί όπως έκανα κουπί για 4 ώρες για να φύγουμε από τη λίμνη που είχαμε πάει να φτερούσουμε πυράγχα, ακούμπουσα τα γόνατά μου στις άκρες του κανό, το οποίο είναι φτιαγμένο με πίσα. Έχει ουσιαστικά πίσα στο πλάι για να δένει τα ξύλα, οπότε κάθονται εκεί πάνω στα πόδια, αλλά μικρό το κακό, το παντελόνι άντεξε πάρα πολύ καλά. Φίτσου σε αυτό το παντελόνι το οποίο γουστάρω, ακριβώς εδώ. Αυτά εδώ είναι σκηνάκι το οποίο το δένεις και κλείνεις το παντελόνι από κάτω για να μπαίνουν κουνούπια. Αυτό στον Αμαζόνιο είναι φανταστικά χρήσιμο, όπως επίσης και σε κάθε μέρος τροπικό, ρε παιδί μου, το οποίο έχει άπειρα κουνούπια. Τσαντάκι χιαστή, το οποίο πέρα από το ότι είναι μια χαρούλα, έχει αντέξει εξαιρετικά, έχω βάλει και αυτό την παραμάνα. Αυτή η παραμάνα είναι εξαιρετικό tip ταξιδιωτικό. Πώς το πω, είναι, ρε παιδί μου, η δική μου συνεισφορά στο travel community. Μια παραμάνα την οποία τη βάζεις πάνω στα ρούχα σου. Αυτό βρήκα στη Τζαμάικα, περνάει κανονικά και από το TSA, δεν έχει θέμα, είναι μικρή παραμάνα, τον έλεγχο του αεροδρομίου. Και το χρησιμοποιείς για να ανοίγεις τώρα, να αλλάζεις SIM και οποιοδήποτε άλλο πραγματάκι μπορεί να χρειαστεί μια πολύ μικρή καρφίτσα. Και τώρα μπουφανάρα, η οποία χρησιμοποιήθηκε βαρέως, όπως βλέπεις δεν έχει πάθει τίποτα, είναι από τη σειρά Titanium και εδώ έχει αεραγωγό, ο οποίος ανοίγει ώστε να περπατάς πάνω στο βουνό και βρέχει να μην πεθερμένεσαι. Το αγαπημένο μου πουκάμισο, βέβαια, το οποίο μέχρι τώρα το φοράω συνέχεια, μετά από 8 μήνες χρήση, φίλε, δεν έχει πάθει τίποτα. Και έχει και αυτό εδώ αεραγωγό πίσω, ώστε να μπαίνει αέρα με σίτα από μέσα για να μπορούν να μπουν τα κουνούπια. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό, δηλαδή, αν κάποιος ταξιδεύει σε τροπικό κλίμα, ο όλος αγώνας είναι να είσαι καλυμμένος για να μην ακουμπάς φυτά και κουνούπια, γιατί έχει πάρα πολύ λιτορή φυτά βέβαια. Και το άλλο κομμάτι είναι πώς θα κρατιέσαι δροσερός. Εδώ λοιπόν έρχονται αυτά τα ρούχα που έχουν εξαιρετική τεχνολογία. Μετά επίσης αντιανεμικό, το οποίο δεν έπαθε και αυτό τίποτα. Αυτό έχει δίχτυ παντού. Ο λόγος που έχει δίχτυ παντού είναι για να μην ακουμπεί το δέρμα σου και σε ζεσταίνει. Γιατί σκέψου τώρα αυτό υλικό, το οποίο δεν αφήνει τίποτα να περάσει, έτσι δεν αφήνει καθόλου τον αέρα, αν ακουμπάει το δέρμα σου, θα γίνει θερμοκήπεδο μέσα. Οπότε έχουν εδώ πέρα το διχτάκι να μην ακουμπάει ποτέ το δέρμα σου και να μην σε ζεσταίνει. Η μόνη έτσι σοβαρή απώλεια του ταξιδιού ήταν αυτό.